Καλησπέρα στους φίλους του Gamer.gr. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι αποτέλεσμα των δικών σας προτάσεων που τις εκμεταλλεύτηκε η Χριστιάνα Θάνου και αντίστοιχα πρότεινε να βγάλουμε όλοι οι συντάκτες ένα βίντεο στο οποίο θα λέμε γενικότερα το πώς ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με τα games, τι κάνουμε κτλ. Δεν μου αρέσει να μιλάω για τον εαυτό μου, να περιαυτολογώ, γι' αυτό δεν έχετε δει και συχνά βίντεο. Δεν μου αρέσει γενικά να βγάζω βίντεο για τα οποία να μιλάω για τον εαυτό μου, αλλά όπως και να έχει, επειδή μας το έχετε ζητήσει και ήταν και πρόταση της Χριστιάνας, από σήμερα θα ξεκινήσουμε μια σειρά από βίντεο απλά για να μάθετε τους συντάκτες του Gamer.gr. Οπότε όσοι θέλετε μένετε, όσοι δεν ενδιαφέρεστε, πολύ απλά μπορείτε να βγείτε από αυτό το βίντεο. Είμαι ο Μάνος Ρυπάρης, συντάκτης του site και ξεκίνησα να ασχολούμαι με games το 1988 περίπου, όπου έπιασε έναν Amstrad X128 και εκεί τον έφερε ο πατέρας μου στο σπίτι. Ξέρετε, ήταν η φάση όπου γνωρίσαμε τους υπολογιστές στη δεκαετία του 80 όσοι είχαμε γεννηθεί, εγώ με το 83, και έπαιξα διάφορα games τότε, Pirates, Double Dragon 2, διάφορα θρυλικά της εποχής, Skyki, έμαθα να παίζω μέσω Amstrad και μετά ασχολήθηκα και πιο επαγγελματικά. Μέχρι το Xenon Γλυφάδας είχα φτάσει που είναι β' εθνική, και γενικότερα ασχολούμαι με games της εποχής, τα οποία τα πρώτα ποδοσφαιράκια όπως Tekken World Cup στα arcade, στον Amstrad ήταν το Match Day 2 και αργότερα μεταπήδησα και στην Amiga το 1990, όπου εκεί εντάξει γνώριζα Shadow of the Beast, Turrican 2, Super Frog, μεγάλες δόξες, Sensible Soccer, ατελείωτο κάψιμο, 20 σεζόν καριέρα και τέλος. Γενικά ήταν τα games μιας άλλης εποχής, τα οποία έχω την χαρά να τα έχω προλάβει. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα, μένω στο ελληνικό, εδώ από την αρχή ήμουνα. Γενικά μου αρέσει αρκετά σαν δήμος. Έχει αυτό το ωραίο των νοτίων προαστίων, όπου δεν είναι και τόσο πυκνοκατοικημένος, παρότι τον τελευταίο καιρό και με το μετρό πρέπει να πω ότι έχουμε ανέβει στις προτιμήσεις πολλών. Αλλά anyway, μου αρέσει σαν περιοχή και γενικά δεν την αλλάζω με τίποτα. Έχω τελειώσει πληροφορική, ξεκίνησα το Game World το 2005 και παράλληλα εργαζόμουν επί 5 χρόνια στην Aventure ως υπεύθυνος των Media Relations στο ελληνικό MMORPG Darkfall. Κάνω ραδιόφωνο από το 2003, κατά σειρά στους σταθμούς Champions, Sport Time και αντίστοιχα Central και Sport 24, όπου πολλοί μας γνωρίσατε μέσω των users, ενώ έχω αρθρογραφήσει για games σε πολλά γνωστά αθλητικά sites όπως Contra, Gazeta, Sportdog κτλ. Επίσης από περιοδικά ήμουνα πολύ φανατικός του Pixel, το οποίο το είχα προλάβει στα τελευταία του χρόνια και πρέπει να πω ότι με είχε εντυπωσιάσει και η ύλη του, ήταν πολύ μπροστά για την εποχή του τότε. Όσοι το είχατε προλάβει θα θυμάστε το 1996 περίπου είχε σταματήσει. Από τα υπόλοιπα ελληνικά περιοδικά, κλασικά PC Master και περιοδικό Games, όπου αρθογραφούσα για περίπου 5 χρόνια. Το Gamer.gr ξεκίνησε το 2005. Αρχικά λειτουργούσε ως site όπου απλά γράφαμε ειδήσεις για games και κάναμε online εκπομπές από το 2006 μέχρι το 2007. Ήταν ο Games Radio τότε, για όσους το θυμούνται, όπου είχαμε 14ωρο πρόγραμμα σε καθημερινή βάση. Το 2006 περίπου ξεκίνησε το τομέας των reviews. Το 2007 ήταν για ένα χρόνο η συνεργασία μας με τα Bits and Bytes τότε. Σταμάτησε ο Games Radio και το 2008 ξεκινήσαμε το κανάλι μας στο YouTube, όπου μέχρι σήμερα βλέπετε το συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Γίναμε πολύ πιο ενεργοί από τότε που μπήκε το monetization στην Ελλάδα. Δηλαδή, από τη στιγμή που μπορέσαμε και εμείς να έχουμε άμεσα έσοδα, γενικότερα ποτέ δεν ήμασταν συνεργάτες κάποιου partner του εξωτερικού. Επίσης, τα παιδιά, όπως γνωρίζετε, Παντελής, Χριστιάνα, Γρηγόρης, δουλεύουν στο site για περίπου 2 με 3 χρόνια ο καθένας. Έχουμε Γιάννη Μοσχονά, που ήταν βοηθός αρχισυντάκτη στο PC Master με τεράστια εμπειρία στο χώρο, Δημήτρη Αραμπατζίδη και Αριστοτέλη Ζησιμόπουλο, που τους προσκαλώ και αυτούς να βγάλουν βιντεάκι καθώς είναι τρελοκομεία, και πολλούς ακόμη συντάκτες που μπορείτε να βρείτε στο μενού Game World του site. Τα είδη των παιχνιδιών που ασχολούμαι περισσότερο είναι τα Sports, Strategy και RPG. Παίζω όμως και MMORPG και Action και First Person Shooters, ακόμη και Platform, στα οποία εντάξει, λέγοντας ασχολούμαι πολλά χρόνια με games, είχα ξεκινήσει αρχικά από τα Platform. Μου αρέσει γενικά κάθε παιχνίδι που είναι, ας το πούμε, blockbuster, είμαι υπέρ των μεγάλων προσπαθειών που κρατούν 4-5 χρόνια development. Στηρίζω και τα indie games, όχι τόσο στο βαθμό που θα έπρεπε. Το τελευταίο διάστημα όμως έχω αρχίσει και ψάχνω περισσότερο. Γενικά μου αρέσουν πρωτότυπα indie games, π.χ. είχα πάθει την πλάκα μου στο iOS με το Game Dev Story. Αλλά από games με τα οποία ασχολούμαι είναι, μπορώ να πω, όλα τα είδη, με εξαίρεση τα adventures. Γενικά δεν μου αρέσει να ψάχνουμε με γρίφους, pixel hunting, αναζητήσεις κτλ. Τώρα, από αγαπημένα games είναι πάρα πολλά, είναι όλη η σειρά Street Fighter,
όλη η σειρά Command & Conquer, τα FIFA σε κάθε έκδοση που βγαίνει, Pro Evolution, Football Manager, Uncharted, Metal Gear Solid, Far Cry, Super Mario είτε είναι 2D είτε 3D, Mass Effect, Forza Motorsport και Gears of War ασφαλώς στο Xbox 360, το The Last of Us με έχει εντυπωσιάσει τελευταία και το Tomb Raider, και όσο και σας φανεί περίεργο, κάποιοι βέβαια συμφωνείτε μαζί μου, ότι ο άξιον προσανατολισμός του ήταν ίσως αναγκαίος για να μπορέσει και η σειρά να ορθοποδήσει και να ξεφύγει κάπου από τους λίγο ψυχαναγκαστικούς γρίφους, να δείξει μια άλλη πλευρά της Λάρα. Βέβαια, το reboot μπορώ να πω ότι πούλησε αρκετά. Γενικά μου αρέσουν χαρακτήρες που έχουν κάποια έντονα στοιχεία στην προσωπικότητά τους, όπως είναι ο John Shepard από το Mass Effect, ο Nathan Drake από το Uncharted, τους ανέφερα και πιο πριν. Και αυτό που με ιντριγκάρει πολύ στα games είναι το σενάριο να έχει κάποιο βαθμό ρεαλισμού αν θέλετε, τα όμορφα γραφικά και πάνω απ' όλα το gameplay να σε κρατάει εκεί σε εγρήγορση και να έχει ωραίες σκηνοθετικές αλλαγές. Τώρα, στο τι με κρατάει στα sports games, ας πούμε, ή στα RPG, MMORPG, εντάξει, αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο σηκώνει μεγάλη συζήτηση. Ας ρίξουμε μια ματιά και στη συλλογή μου. Ξεκινάμε με PS1 και PS2 games, όπου έχω κάποια Grand Theft Auto. Περνάμε στα PS3 games, αγαπημένο Bioshock και τη Rapture Edition του Bioshock 2, φιγούρες Little Big Planet, αρκετά FIFA. Έχω και πάρα πολλές φιγούρες ηρώων όπως η Lara Croft και ο Solid Snake αριστερά. Εδώ βλέπετε και το Chainsaw από το Resident Evil 4. Πάνω είναι, αν θυμάμαι καλά, το Sorcery, η δημοσιογραφική έκδοση. Εδώ για το Beyond Two Souls, επίσης δημοσιογραφική έκδοση. Πάνω είναι το This is for the Players από την κονσόλα PS4 με τα αρχικά games που είχε μέσα για τους δημοσιογράφους. Το κουτί της Πανδώρας από τον God of War. GTA 5, God of War, Little Big Planet, Killzone, Mortal Kombat. Πολλά Pro και FIFA από το PlayStation 3, όλα αυτά. Αγαπημένη σειρά είναι Uncharted. Ο Nathan Drake, επιβλητική φιγούρα. Το PlayStation TV. Steelbook από FIFA. Εδώ του Παντελή του Dragon's Crown, με μια όμορφη πληθωρική παρουσία που ακόμα δεν το έχω επιστρέψει. Παντελή, θα το παίξω σύντομα. Πάμε στα games του πρώτου Xbox. Έχω και τα 3 Xbox που έχουν κυκλοφορήσει, όπως και τα 4 PlayStation. Εδώ είναι ο Vaz. Τώρα από το πρώτο Xbox αγαπημένο είναι σαφώς το Halo 2. Και τον Grand Theft Auto ήταν θρησκεία στην εποχή του. Πάμε στο Santiago, αν θυμάμαι καλά, από το Gears of War. Games του Xbox 360, αγαπημένες σειρές Gears of War και Forza Motorsport. Εδώ είναι ο Vaz, ό,τι πρέπει για το αμάξι σας. Διάφορα games του Kinect, το οποίο είναι για να τα κλαίνει ρέγγες. Steelbook του Mortal Kombat X και πίσω games ελάχιστα για Wii και Wii U, καθότι τα πιο πολλά τα έχω online στο eShop. Special Edition του Street Fighter X Tekken για PS3, δώρα από τον Παντελή, τον οποίο και ευχαριστώ πολύ. Εδώ πάνω έχω τις πρώτες κονσόλες της Nintendo, εδώ είναι η πρώτη κονσόλα που έχει κυκλοφορήσει, τα έχετε δει αυτά παιδιά στο επεισόδιο Retro Gamers 6. Το Magnavox Odyssey, η πρώτη κονσόλα που βγήκε ποτέ. Αντίστοιχα έχουμε εδώ την πρώτη racing κονσόλα της Nintendo, εδώ είναι η οθόνη του Amstrad. Πάμε στα PC Games, όπου αγαπημένες σειρές είναι Command & Conquer κυρίως και Football Manager και Championship Manager που ήταν προηγουμένως. Πίσω είναι όλο γεμάτο Command & Conquer, δεν το βλέπετε εσείς, αλλά όλη η σειρά Command & Conquer και Red Alert της Westwood βρίσκεται σε αυτό το ράφι. Λοιπόν, εδώ η φιγούρα του αγαπητού μας Iron Man, το control button, συλλεκτικό USB από Sims, Diablo επίσης πολύ συλλεκτικό, για να βγάλουμε το arcade. Εδώ από πίσω έχω το Darkfall και σε σφραγισμένο και σε ανοιχτό αντίτυπο. Διάφορα games όπως το Doom και το Doom 2 που είναι υπερσυλλεκτικά. Εδώ φιγούρα από τη συλλεκτική Mortal Kombat X και εδώ από τη συλλεκτική του Dark Souls 2 το Steelbook. FIFA, Football Manager, Pro Evolution, το Half-Life, Guild Wars, συνωμοσίες 1 και 2, έχω και ελληνικά games όπως βλέπετε. Elder Scrolls, αγαπημένη μου σειρά Morrowind, Oblivion και Skyrim. Warcraft, επίσης πάρα πολύ συλλεκτικά πίσω. Warcraft 1 και 2. Θρυλικό strategy. Witcher 3. Steelbook για δημοσιογράφους και πίσω είναι η έκδοση για PC. Watch Dogs σε Steelbook και Neverwinter Nights, επίσης πολύ συλλεκτικό. Κάτω είναι το ράφι της Nintendo, τι να λέμε για αυτή την εταιρεία θρύλο.
όπου έχω NES, ήταν η πρώτη μου κονσόλα. Καλά, είχα και ένα Family Game κλόνος του Atari, δεν το πιάνω καν. Μετά ήταν το Super NES, μετά PlayStation 1. Και πίσω βλέπετε games από το NES και το Super NES. Έχω Mario 64, Mario Kart 64, Donkey Kong 64. Καλά, και Donkey Kong για το Super NES. Εδώ το Nintendo 64 στο πλάι, φοβερά γραφικά, αδικημένη κονσόλα. Λοιπόν, James Bond, το GoldenEye 007, φιγούρες της Nintendo. Επίσης έχω και τα Super Mario Bros. Τα είχα τερματίσει και τα 3 τα είχα λιώσει και επίσης δεν τα έχει τερματίσει άλλωστε. Πιο κάτω, εντάξει, έχω Master System και Mega Drive. Γενικά κονσόλες και από την Sega, όπως και Dreamcast. Δεν θα τα δείτε όλα εδώ, θα τα δείτε αναλυτικά σε επεισόδια Retro Gamers, να έχουμε και κάτι να δείξουμε. Η κονσόλα PlayStation 2 Silver. Αυτή εδώ κάτω είναι η κονσόλα Amiga CD32. Καμία σχέση, παιδιά, με τους υπολογιστές. Μεγάλη μούφα, μεγάλη απάτη. Πρέπει να έχει σήμερα γύρω στα 350 ευρώ στο eBay. Όσοι θέλετε να πάρετε Amiga, προτιμήστε υπολογιστή. Θα βρείτε με κάνα 50 από Έλληνα πολύ πιο εύκολα. Και εδώ είναι το retro κομμάτι της βιβλιοθήκης, όπου ξεκινάμε με games του Magnavox Odyssey στα κουτιά τους, τα οποία κάνουν εκατοντάδες ευρώ αυτή τη στιγμή. Games για Atari. Αυτό εδώ επίσης να πω ότι είναι γεμάτο με Atari Games. Έχει γύρω στα 150 games για Atari και τα cartridges. Τα 3 Atari 2600, η Darth Vader έκδοση, η Wooden και μου διαφεύγει, είναι η Wooden 4 και η Wooden 6. Πίσω στο βάθος κρύβεται αυτή η κονσόλα, που είναι ένας Commodore 64GS. Η τιμή του στο eBay αυτή τη στιγμή αυτής της κονσόλας είναι πάνω από 500 ευρώ. Είναι από τις πιο σπάνιες, ίσως η πιο σπάνια στον κόσμο. Ακόμη πιο σπάνια και από το Magnavox Odyssey, την πρώτη κονσόλα. Παίζει να έχει το Odyssey 400 δολάρια, η άλλη έχει πάνω από 500 ευρώ. Θα αναλυθεί σε επόμενο Retro Gamers. Υπάρχουν απειροελάχιστα κομμάτια στον κόσμο, είναι πολύ ψηλή η αξία της. Εδώ η κονσόλα Pong, η πρώτη κονσόλα της Atari. Σε αυτό το ράφι, ξέμπαρκη φιγούρα Assassin's Creed, δεν έχει σημασία. Ξεκινάμε με games του Amstrad. Τι να πούμε τώρα, από Match Day 2, από Football Manager πίσω, από το Pirates, που ήταν το καλύτερο game του Amstrad και από τα καλύτερα όλων των εποχών, και Touringan είχε βγει εκτός από την Amiga. Το πρώτο παιχνίδι που είχα αγοράσει ποτέ. World Cup Soccer, Italia 90. Για Amiga, καλά φιγούρα, Robocop, εντάξει, εννοείται θρησκεία, γιατί το είχα λιώσει και σε Amstrad και σε Amiga, το Robocop 3 συγκεκριμένα. Championship Manager επίσης το έχω λιώσει, το Football Manager το πρώτο που είχε βγει ποτέ, το 1982, που να ήταν σε ZX Spectrum. Το Goal, Kickoff, Σαπούνι Red Dead Redemption, επίσης ξέμπαρκο. Tank και Optimus Prime από Transformers, επίσης ξέμπαρκα. Το Lotus, όλη η σειρά. Moonstone στο eBay πρέπει να έχει κάνα 400 ευρώ αυτή τη στιγμή, ψηλότατη αξία. Χειριστήρια Tomahawk, ανθεκτικά, τα πέταγε στον τοίχο και έσπαγε ο τοίχος, τα θυμάστε. Τώρα, Pirates στην Amiga, όχι τόσο καλό σου του Amstrad, αλλά επίσης φοβερό. Robocop 3, το πρώτο 3D Robocop και από τα πρώτα 3D games, εξαιρετικό και σπανιότατο. Sensible Soccer, το 95-96 το έχω κρατήσει σφραγισμένο. Shadow of the Beast 1, 2 και 3, επίσης πάρα πολύ σπάνια. Super Cars και Super Cars 2, απίστευτο racing, είναι και στα καλύτερα games της Amiga, δείτε το top 10 στο site. Τώρα Shadow of the Beast, εντάξει, τι να λέμε, είναι από τα καλύτερα platform όλων των εποχών. Street Fighter 2, χάλια το port στην Amiga και το Super. Εδώ είναι ο Mario, κλαίει για τα ports της Amiga. Θα έπρεπε να βρίσκεται κάπου αλλού ο Mario, αλλά τον έβαλα στο retro ράφι. Και εδώ μερικά ακόμη games, Soccer Kid, όσοι έχετε Amiga το θυμάστε. Double Arcade Pro Fighting Stick. Super Frog, η μασκότ της Amiga, εξαιρετικό platform. Εδώ είναι η άλλη έκδοση του Pirates. Chaos Engine Turtles, Touringan 1, 2, 3, επίσης πάρα πολύ σπάνια, πρέπει να κάνουν πάνω από 100, ίσως να έχουν φτάσει και 200 ευρώ η αξία τους. Εδώ βρίσκεται η Amiga 500 και έχω και Amiga 1200. Εδώ από κάτω σιρταρωτώ το keyboard με Amiga 500 με καλύματα, ειδική παραγγελία από το εξωτερικό. Commodore 64. Ο θρυλικός υπολογιστής της εταιρείας Commodore μαζί με δεκάδες games. Amstrad X128, αυτή είναι η οθόνη του, το keyboard είναι σε σιρτάρι επίσης. Το είχα έξω για κάποιο διάστημα. Τα τρία βινίλια και τα μοναδικά που έχουν κυκλοφορήσει οι Oasis, άσχετο, κάντε like στο βίντεο μόνο και μόνο για τους Oasis, το πιο γαμάτο συγκρότημα όλων των εποχών κατά την άποψή μου.
Επίσης να προσθέσω ότι έχω εκεί όλα τα CD των Oasis. Εδώ έχω ορισμένες από τις συλλεκτικές μου και όπως βλέπετε Gran Turismo 6, Total War Rome 2 με τον όμορφο καταπέλτη, Street Fighter 4 αγαπημένο, Mass Effect 3, Metal Gear Solid 4 με τη φιγούρα του Snake, The Last of Us, Deus Ex και Dark Souls 2. Και αυτό εδώ είναι το ράφι του The Last of Us όπου βάζουμε τα δώρα του Game Award πριν τα παραδώσουμε στους νικητές. Εδώ είναι οι σημερινές μου κονσόλες, PS4, Xbox One, Wii U, Xbox 360, PS3 και PS3 Debug. Είναι από το περιοδικό Games. Όταν είχε κλείσει, μου το είχε δώσει η Sony. Και κάτω σε αυτό το ντουλάπι είναι PSP, PS Vita, οι υπόλοιπες κονσόλες της Nintendo και το keyboard του Amstrad X128 που θα δείτε στο Retro Gamers 8. Δεν το ανοίγω, έχει και πολλά συλλεκτικά, αλλά γίνεται ένα πολύ μεγάλο χάος εκεί μέσα, δεν ξέρω κι εγώ τι υπάρχει, μπορεί να υπάρχουν και τέρατα. Θα το δείτε στο Game Annex που θα κάνουμε κάποια στιγμή με τον Παντελή. Και αυτό εδώ είναι το gaming PC μου, το οποίο ήδη γνωρίζετε. Μέσα σε ένα Cooler Master Striker Tower έχω βάλει μια motherboard MSI X99S SLI Plus με CPU Intel i7 5820K, GTX 980. Γενικά είναι high-end PC και γι' αυτό βλέπετε και τόσο όμορφα live streaming το τελευταίο διάστημα. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την υποστήριξή σας τόσο στο gamer.gr όσο και στο κανάλι μας στο YouTube. Και να μείνετε συντονισμένοι, παιδιά, γιατί θα ακολουθήσουν και τα υπόλοιπα προφίλ συντακτών του gamer.gr που θα μάθετε πολλά ακόμη ενδιαφέροντα πράγματα για αυτούς. Να είστε καλά. Ο Dragoman είναι από πίσω. Πού είσαι, ρε μαλάκα, έλα εδώ. Έλα εδώ να σε δω. Αυτή δεν κόμμα είναι ο Dragoman. Αυτό. Ρε τρολερά τύπη. Τι χαρακτήρας είναι αυτός, ρε τρολερά. Αυτό είναι πιπινάκι για ασκήσιμο. Το βάλω κάτω να το. Κοίτα. Κοίτα, έρχομαι έτοιμος για ζευγάρωμα. Είμαι έτοιμος για ζευγάρωμα. Έχω να σας πω ότι τα controls είναι πολύ περίπλοκα. Ειδικά στον υπολογιστή. Δηλαδή είναι για να κάνεις μια special move να σου βγει το δάχτυλο. Χθες διεξήχθη στην Αθήνα το Alienware Launch Event, η πρώτη δημοσιογραφική εκδήλωση της Alienware στην Ελλάδα, όπου φυσικά το Game Award ήταν προσκεκλημένο. Κατά τη διάρκεια της είχαμε την ευκαιρία να δούμε και να τεστάρουμε με τα χεράκια μας τη νέα σειρά από laptops, desktops και barebone PCs της Alienware σε games όπως Mortal Kombat X και Diablo 3.